Λέω καμιά φορά στους φοιτητές μου, φανταστείτε η ανάληψη αυτή να μην γινόταν. Και ξαφνικά έχουμε ένα όν το οποίο λέει: κοιτάξτε, με φωνεύσατε, ναι. Το είδατε ότι πέθανα, το είδαμε. Το βλέπετε ότι ζω, το βλέπουμε. Το βλέπετε ότι ζω χωρίς έχω ανάγκη τροφής. Καν. Και άμα θέλω μονάχα να δοκιμάζω κάτι για να σας δείξω ότι είμαι αληθινός. Ναι. Το βλέπετε ότι περνάω από τους τοίχους και από τις πόρτες, από τα παράθυρα και έρχομαι από το θέλω και φεύγω από το θέλω. Ναι. Λοιπόν, έτσι θα είμαι αιώνια τώρα εδώ. Είμαι ο Θεός. 2.000 χρόνια τώρα, τον έχεις στην Ιερουσαλήμ, κάθεται και ξέρεις ότι είναι ο Θεός. Δεν χρειάζεται ηλεκτρονικό τρόπο παρακολούθησης, γιατί τα ξέρει όλα. Δεν χρειάζεται τρόπο να επέμβει στη ζωή σου, γιατί μπορεί να επέμβει σε μια στραπή με έναν άγγελο ή δεν ξέρω τι άλλο. Δεν χρειάζεται εδώ και το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να υποδουλωθείς σε αυτόν. Και τι με νοιάζει εμένα σαν εσύ, σαν αιώνιος και αθάνατος. Κάτσε μπάστακα στο κεφάλι μου εδώ και δεν με αφήνεις να πάρω ανάσα και με αναγκάζεις να σε τιμήσω και να. Ακούστε τι λέω τώρα. Και να σε λατρέψω. Δεν θα σε λατρέψω. Θα σε κοροϊδέψω, θα σε εμπέξω. Ακούτε. Και θα είμαι ο επαναστάτης. Θα είμαι σύμμαχος με τον διάβολο, ο οποίος έχει πάρα πολύ δίκιο ότι είσαι απέσιος και φθονερός και ότι διεκδικείς την απόλυτη εξουσία για τα πάντα. Ακούτε. Αν δεν γινόταν ανάληψη όλο αυτό. Λοιπόν, και θα σε πολεμώ με όλους τους τρόπους που μπορώ. Και αν τυχόν σε τελευταία ανάλυση με εξοντώσεις, θα το θεωρήσω μεγάλη μου τιμή. Ότι με εξόντωσες διότι είσαι γελίος. Είσαι αιώνιος, είσαι τέρας, είσαι αυτό και εγώ με ένα τίποτα. Και αντί να με εξυψώσεις το ύψος σου να παλέψω σαν ίση, έτσι με υποδουλώνεις τώρα. Καταλάβατε τι είναι ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος είναι το όν που μπορεί να τα κάνει όλα αυτά. Και σε αυτό είναι εικόνα Θεού. Γι' αυτό ακριβώς δεν μπορεί ο Θεός και δεν θέλει ο Θεός να επιβληθεί.